πολύ καθαρά. Είναι λίγο αργό βέβαια, αλλά πιστεύω ότι θα πετύχει κάτι. Λοιπόν, θα παίξουμε ένα μάτς με τη FIFA 10, είναι το 3 δεν μου δουλεύει δυστυχώς. Great Profile. Λοιπόν, θα παίξουμε λίγο εποχή, θα πάρω την Arsenal. Μάτς πολύ Arsenal. I'm Pro. Classic. Yes. Και... ναι. Οκ. Μπορεί να μην βλέπετε, εγώ θα σχολιάζω εννοείται το μάτς. Θα παίξουμε ένα μάτς, να βάλουμε το... θα παίξουμε Arsenal Tottenham, θα παίξουμε. Πρώτο μάτς εννοείται. Με τους πετινούς της Λισαβόνας. Πήγαμε. Robbie Keane. Λέω ότι look, Dantejo playing the ball down the wings. Τώρα θα δούμε ένα μάτι το οποίο θα το παρακολουθήσετε ζωντανά. Εγώ θα περιγράφω το μάτι, δεν είναι ότι θα το περιγράφω ζωντανά. Λοιπόν, πάω λίγο ρυθμίσει μισό λεπτό να κάνω κάτι. Κομμεντάρι. Όπα. Εκεί να ακούγεται. Οκ. Θα λέω εγώ. Λοιπόν. Φάμπρεκα στη σέντρα, Φαν Πέρσι. Ξεκινά το μάτσο, ο Σαγνά με τον Γκάλας. Ο Κλιχή για τον Ντενίλσον. Ο Φαν Πέρσι, πίσω η μπάλα στο Κιν. Τα άκλεινα το Σόγκ. Ο Ρόμπι Κιν, πάρα πολύ ωραία η Arsenal. Βάλουμε Λέιν με τον Γκάλας. Ο Σαγνά για τον Τιμ Γόλκοτ. Ο πιο γρήγορος ποδοσφαιριστής θεωρείται. Μάλλον θεωρούν ότι ο Γόλκοτ με το Μέση προσπαθεί να συγκρίνουν τον Γόλκοτ με το Μέση. Έντρα Φαν Πέρσι, μεγάλη σερία, έβαλε είναι out. Ό,τι έχουν εντύπωση. Αρσάβιν, η σέντρα. Η κεφαλιά, μεγάλη ευκαιρία για την Arsenal. Από τον Φαν Πέρσι, ο Τζένας επιμένει και τώρα η ομάδα της Tottenham βγαίνει σε αντιβίδηση. Ο Παλάσιος με τον Ντεφόου, πίσω στον Παλάσιος, Μπασόγκ, Παλάσιος. Φάμπρεκας εδώ προσπαθεί η Arsenal να κλέψει καμιά μπαλιά. Ο Γκάλας, κοιτάξτε που έχει βγει. Κοντράρει μπάλα. Η μπαλιά, η κεφαλιά στον Γκάλας, Φαν Πέρσι πίσω στον Σόγκ. 0-0 το σκορ στο 13 είμαστε. Αρσάβιν η σέντρα. Φαν Πέρσι κεφαλιά μαζεύει ο Γκόμες. Είπαμε δεν είναι καθαρό, εντάξει. Με συγχωρείτε βέβαια που προσπάθησα ό,τι μπόρεσα κατάφερα. Τουλάχιστον όσο μπορείτε, εγώ θα σχολιάζω το μάτς. Εγώ είμαι. Εδώ έχουμε φάουλ για την Arsenal. Σε αυτή τη φάση έχουμε κίτρινη κάρτα. Φάμπρεκας στην εκτέλεση φάουλ εδώ. Με συγχωρείτε. Εδώ με μεγάλη περιοχή τότε να προσπαθεί να πιέσει Φαν Πέρσι. Πετάγει τον Τιμ Γόλκοτ. Ο Γόλκοτ από τον Κράτσκαρ κόβεται. Κράτσκαρ. Γκάλας κλέβει τον Τιμ Γόλκοτ. Ο Γόλκοτ ανεβαίνει τώρα η ομάδα της Arsenal. Πετάγει τον Φαν Πέρσι μια πολύ ωραία μπαλιά. Στην πλάτη άμυνας της Tottenham. Ο Γκόμες μαζεύει για την Tottenham στο 23. Ασουέ Κοτό. Τιμ Γόλκοτ. Κάθε τι πάσα ο Φαν Πέρσι, το σουτ μαζεύει ο Γκόμες. Μπασόγκ, Παλάσιος, Τζένας, Φάμπρεκας. Κλέβει Arsenal. Λάθος πάσα Γόλκοτ. Το έχω βάλει στο πολύ ψηλό επίπεδο και παίζουν πολύ καλά. Δεν ξέρω, είναι μάλλον η ομάδα που πήρα. Η Arsenal είναι πολύ καλή ομάδα. Εντάξει, τότε ήταν πολύ καλή όμως. Εντάξει, εδώ παίζουμε FIFA 14 χρόνια πίσω. Βάλουμε Λέιν 1-0. Εδώ νομίζω είναι ο σκόρερ του πρώτου γκολ, είναι ο Ρόμπι Κιν στο 30. 1-0. Tottenham μέσα στο Emirates. Προηγείται της Arsenal. Walcott. Σαγνά.
Ντένισοφ, Σόγκ. Πάρα πολύ ωραία πάσα τον Αρσάβιν που είναι γρήγορος. Η σέντρα. Το σούτ από τον Σαγκνάι μπάλα μαζεύει ο Γκόμες το 35. Κορλούκα. Γκόμες διώχνει στο Ρόμπι Κιν, εκείνο πάμε λέει. Γκάλας. Φάμπρεκας. Βόλκοτ. Πολύ ωραίο ποδόσφαιρο βλέπουμε από τις δύο ομάδες. Ωραία Σάρβιν για τον Ντένιλσοφ. Περνάει εξαιρετικά την άμυνα της Τότεναμ. Η ευκαιρία στη μεγάλη περιοχή. Ο Φαμπέρς δεν είναι εκεί. Πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Arsenal. Παλάσιος, Τάκλιν. Φάμπρεκας σουτάρει. Κοντράρει μπάλα, Ντεφόου. Εδώ ο Σαγκνά πάει να προλάβει την μπάλα. Ωραία στο κλίχη. Γκάλας. Και ο Σαγκνά για την Arsenal. Walcott, έχουμε πλάγιο για την Arsenal. Το κάνει γρήγορα ο Φάμπρεκας. Ο Φάμπρεκας με συγχωρείτε. Γκάλας. Βάρμελεϊν. Ντένιλσοφ. Αρσάβιν. Στο 45 είμαστε. Η σέντρα του Αρσάβιν. Φαν Πέρσι, μεγάλη περιοχή 1-1. Η Arsenal σοφαρεί με τον Φαν Πέρσι. Ένα πολύ ωραίο γκολ από τον Φαν Πέρσι με πλασές στη γωνία του Γκόμες. 1-1 το σκορ. Εδώ στο Emirates σοφαρίζει η ομάδα του Αρσέν Βεγγέρ. Απέναντι στους απέναντι στην Tottenham που είπαμε η Tottenham προηγήθηκε με 1-0 με τον γκολ του Ρόμπι Κιν στο 29, αλλά στο 45 έβαλε γκολ η Arsenal 1-1. Για να δούμε τώρα η Arsenal στέλνει και δεύτερο γκολ, Φαν Πέρσι. Η σέντρα στη μεγάλη περιοχή δεν είναι καλή. Δεν βρήκε κανένα παίκτη εδώ. Walcott, Φαμπρεκάς. Φαν Πέρσι 2-1. Έχω την εντύπωση την μπάλα μπήκε μέσα, δεν ξέρω. Στο 45, 2-1 η Arsenal. Νομίζω να το ξαναδείξει λίγο καλά. Ναι, η μπάλα είναι μέσα, θα φανεί ότι είναι το γκολ της Arsenal. Λοιπόν, 2-1 στο 45. Ρόμπι Κιν, Μπασόγκ, ο Ντεφοέ, Φάμπρεκας, Walcott. Έχουμε τέλος πρώτο ημιχρόνου. Arsenal Tottenham 2-1 με τα γκολ του Φαν Πέρσι στο 45 και το γκολ του Ρόμπι Κιν στο 30. Εδώ θα δούμε κάποια στιγμιότυπα. Εδώ είναι το γκολ του Ρόμπι Κιν. Πάμε κατευθείαν στο δεύτερο ημιχρόνο. Arsenal Tottenham 2-1 επιθυμίζω στο 45, 2 γκολ Φαν Πέρσι, και τα δύο με σούτ εννοείται. Και ένα γκολ του Ρόμπι Κιν από αντεπίθεση της Tottenham. Φαν Πέρσι, πολύ καλό ποδόσφαιρο γενικά. Πολλές φάσεις από την Arsenal. Ρόμπι Κιν που φαίνεται να μπει δεν έχουν κάνει τίποτα ιδιαίτερο η Tottenham. Η Arsenal κυρίως έχει την κατοχή της μπάλας και την αντεπίθεση κυρίως. Αρσάβιν ανεβαίνει. Φαν Πέρσι βλέπετε πως κινείται για να του δώσει την πάσα. Φαν Πέρσι στη μεγάλη περιοχή. Φαν Πέρσι έχει κάνει τις φάσεις για την Arsenal, μαζεύει. Τζένας για τον Ρόμπι Κιν. Ντένιλσοφ, Walcott για τον Φαν Πέρσι. Πάσα δεν είναι καλή. Μπασόγκ. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία. Ο Παλάσιος για τον Τζένας. Ο Τζένας παλιά τον Σούκοτο. Δυνατή πλάγιο για την Arsenal. Είπα να πάω το Arsenal τότε γιατί είναι το πιο καλύτερο παιχνίδι. Να πω την αλήθεια. Όσοι είστε Arsenal και τότε να μην εννοείτε. Και οποιαδήποτε ομάδα να είστε. Μπορείτε να δείτε το μάτς αυτό. Βέβαια, ανάλογα όσο μπορείτε να καταλάβετε ότι είναι Tottenham και Arsenal. Λοιπόν, έχουμε αλλαγή για την Tottenham. Έχουμε το φάουλ όμως παρόλα αυτά του Ντένιλσον. Η σέντρα. Ο Σόγκ στην κεφαλιά. Ο Walcott πλησία στην περιοχή της Tottenham. Μεγάλη ευκαιρία ο Walcott. Έκλεψε την μπάλα αρχικά από τον Ασφέκοτο. Μάζεψε όμως τον Γκόμες στη συνέχεια. Στο 60 λεπτό. Κορλούκα. Τζένας, ξανά στο Woodgate. Τζένας. Πήρε και πήγε να πάρει κεφαλιά και ο Ντενισόβ. Και τώρα Ρόμπι Κιν που ανεβαίνει, βάλουμε λέει ξεφτικά μαρκάρει εδώ. Η σέντρα για τον, εκεί που είναι ο Γκάλας, διώχνει πολύ ωραία η Arsenal. Και ο Walcott στην αντεπίθεση προσπαθεί να ανέβει. Με ό,τι έχει και δεν έχει, ωραίο το τάκλιν
Από τον Βάρμελεϊν, ο Γόλκοτ και τώρα ο Παλάσιος πάει να προλάβει τον Γόλκοτ. Θα στον ανακόψει να δει Φάμπρικας. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία. Ο Φαμπέρση που βλέπετε πάει πολύ καλά. Ο Γόλκοτ, ο Σαγνά, που στιγμή πήγε να χάσει την μπάλα, η σέντρα. Πολύ ωραία. Σάβιν, γκολ! Είναι γκολ η μπάλα. 3-1 η Arsenal. Στο 67ο λεπτό. Ένα γκολ. Το οποίο θα το ξαναδούμε σε highlight εδώ. Η σέντρα από τον Γόλκοτ, η κεφαλιά του Αρσάβιν. Πάσα βλέπετε εδώ τους Σαγνά ξανά. Η σέντρα με τη μία από τον Γόλκοτ, η κεφαλιά του Αρσάβιν. 3-1 στην αιστεία του Γκόμες. Στο 68. Τζένας. Η Arsenal έχει κυριαρχήσει στο παιχνίδι και φαντάζομαι ότι πήρα την Arsenal επειδή είναι μια ομάδα που εγώ είμαι Manchester City, θα το παραδεχτώ ότι είμαι Manchester City, αλλά η Arsenal είναι μια ομάδα που μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί, έχει πολύ καλούς παίκτες, πιο καλύτερους από την City. Γόλκοτ. Παρ' όλα αυτά, για να δούμε τώρα το Γόλκοτ. Μια σέντρα εδώ που βγάζει εδώ ένα Σάβιν, απόκριση του Γκόμες στο μάτς. Και έχουμε το corner για την Arsenal με τον Αρσάβιν, η σέντρα. Μαζεύει ο Γκόμες στο 74ο λεπτό. 3-1, επιθυμίζω 2 γκολ θα πέρσει στο 45 και ένα τώρα το γκολ από το Αρσάβιν στο 68ο λεπτό. Και ένα γκολ του στο 30 από το Ρόμπι Κιν στο πρώτο ημίχρονο που ήταν η Tottenham. Ντεφοέ. Μεγάλη περιοχή, φάουλο Βαρμελέν και έχουμε πέναλτι, έχω την εντύπωση. Αν όχι πέναλτι, εκτός περιοχής, είναι εκτός. Έχουμε Αναγείο, η Χίντλεστον, η τραυματίας είναι και θα βγει ο Ντεφό με σφοδί και θα βγει ο Χίντλεστον. Ρόμπι Κιν στην εκτέλεση του φάουλ. Εκτελεί το φάουλ Αλμούνια. Μια πρώτη καλή ευκαιρία, ήταν μια καλή ευκαιρία όντως για την Tottenham. Τώρα θέλει πίσω να πάνε η πετίνη της, όχι πετίνη, με συγχωρείτε. Η ομάδα της Tottenham, ο Κλίχη, κακή πάσα ο Κλίχη και τώρα η ομάδα της Tottenham βρίσκει την ευκαιρία να ανέβει. Ο Ντένισον προσπαθεί να κάνει φάουλ, αλλά δεν έχει κάνει φάουλ με στιγμής. Ο Κράντσκαρ, ωραία ο Γόλκοτ. Η Arsenal, Γόλκοτ, πίσω η μπάλα στον Γκάλας, ο Κλίχη. Στο 82 είμαστε, Γκάλας, Σαγνά, Γόλκοτ. Γόλκοτ για να δούμε, περνάει πάρα πολύ ωραία, συνεχίζει το πλεονέκτημα ο διαιτητής αφήνει. Η σέντρα είναι δυνατή όντως για τον Αρσάβιν και η μπάλα είναι πλάγι όμως. Εδώ δίνει τα χειροκροτήματα όλα, δεν είναι και καλή. Εδώ έκανε ένα άλλος Αρσάβιν, έστειλε μπάλα. 85ο λεπτό το σκορ είναι, υπενθυμίζω, στο 3-1 με τα 2 γκολ Φαμπέρση και ένα γκολ από τον Αρσάβι στο 67. 45 μπήκαν τα 2 γκολ του Φαμπέρση. Και το γκολ από τον Ρόμπι Κιν στο 30. Στο πρώτο μήχρονο. Είχε προηγηθεί πρώτα γιατί τότε και μετά με 3 γκολ η Arsenal προηγείται τώρα. Η σέντρα, η πάσα, πάρα πολύ ωραία ο Γκάλας από μακρύνει. Νέα σέντρα που ξανά ο Γκάλας. Και ξανά επιμένει τότε να. Ένα πάρα πολύ ωραία. Ένα σούτ εδώ. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Tottenham. Θα μπορούσε να έχει μειώσει με αυτόν τον γκολ ο Τζένας. Κοιτάξτε η μπάλα. Θέλω να το δούμε. Κοιτάξτε, η μπάλα περνάει λίγο δίπλα από το δοκάρι του Αλμούνια. Θα μπορούσε εδώ να γινόταν το 3-2 στο 89. Τουλάχιστον να έχει ελπίδες η ομάδα της Tottenham. Γόλκοτ. Ο Γόλκοτ πάρα πολύ γρήγορος παίκτης. Ο Γόλκοτ τι κάνει για να διασχίσει το Παλάσιος. Θα κάνει σέντρα. Εκείνο ο Σάβιν δεν ήταν ο Σάβιν, αλλά εκεί ήταν πριν τον Σάβιν ένας παίκτης της Tottenham, τον Μισό Κορλούκα. Στο 90 έχουμε πει. Λίγα λεπτά ακόμα για να τελειώσει το match. Σε τέλος αγώνα, φίλοι και φίλοι, από το γήπεδο του Emirates, 3-1 τελικό αποτέλεσμα σε αυτό το match. Λοιπόν, φίλοι και φίλοι, θα πάμε για άλλο ένα match. Θα πάμε για ένα match, τι να βάλουμε. Θα βάλουμε τις μεγαθύριες ομάδες, να βάλουμε El Clasico, λέω να βάλουμε. Να βάλουμε Barcelona Real. Ενδιαφέρον match. Πάμε λίγο να βρούμε τη La Liga. Οπα, την πέρασε τη La Liga. Λοιπόν, ο Σασούνα, Ατλέτικο Μαδρίτης.
Να πάρω Μπαρτσελώνα που είναι καλύτερη. Λοιπόν, Μπαρτσελώνα παρόλο που δεν είμαι, αλλά είπαμε, εντάξει τι να κάνουμε. Είναι η ομάδα πολύ γνωστή η Μπαρτσελώνα. La Sporting Real Madrid. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι στο Camp Nou. Μπαρτσελώνα Real Madrid. Πάμε, νομίζω ότι δεν θα κάνω αλλαγή. Λοιπόν, ο Μπενζεμά, πολύ επικίνδυνος παίκτης. Για τη Real Madrid κυρίως. Θα παίξω ένα τελευταίο παιχνίδι, αυτό είναι το δεύτερο μάτι τελευταίο, γιατί πρέπει να κλείσω και το βίντεο, γιατί στην περίπτωση τι γίνει με το ίντερνετ. Λοιπόν, πάμε φίλες εμείς στο Camp Nou, Barcelona Real, Βαλντές, Πουγιόλ, Πικιά, Βιντάλ, Ντάνι Άλβες, Τσάβι, Τουρέ, Γιαγιά Τουρέ, Ινιέστα, Μέση, Ιμπραήμοβιτς και Ανρί, αντιβεβαίως Barcelona δεκάδα, του Πεπ Γκουαρδιόλα. Κασίγιας, Αμπιόλ, Πέπε, Μαρσέλος, Ράμος, Λασάντιαρα, Αλόνσο, Ρονάλντο, Ραούλ, Μπενζεμά και Κακά από τη Real Μαδρίτης. Πάμε σέντρα. Αντρής Ινιέστα, Ιμπραήμοβιτς, ξεκινάει σέντρα. Στο Camp Nou, Τσάβι, Μέση. Ο Μέση παίζει με τον Τσάβι, Τσάβι για τον Πικέ, Πικέ. Έρη Καπιτάλ. Πολύ ωραία τον Ανρί. Πρώτα αντιπίθεση για την Μπαρτσελώνα, πλάγιο. Πάρα πολύ ωραία τον Ζλάταν. Τουρέ. Είπαμε το Ελκλάσικο. Είναι αλλιώτικο αλλιώς είναι το Ελκλάσικο από ό,τι σε σχέση με το μάτς Arsenal που κέρδισε Arsenal 3-1. Ιμπραήμοβιτς κλέβει η ομάδα της Μπαρτσελώνα. Ο Ανρί θα το εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία. Η σέντρα, το σούτ εδώ δεν έγινε κανένα σούτ, κόντρα απλώς η μπάλα μαζεύει ο Κασίγιας. Ο Λαμπιόλ, Ασαναντιαρά. Τσάμπι Αλόνσο, Πουγιόλ. Έχουμε χέρι, έχω την εντύπωση από τον Γιαγιά Τουρέ. Κριστιάνο Ρονάλντο. 1-0. Καταπληκτικό γκολ από τον Κριστιάνο Ρονάλντο στη γωνία του Βαλντές. Εδώ ο Ντάνιελ δεν το πιστεύει. Ρονάλντο, να δούμε ξανά το γκολ από τον Ρονάλντο. Κοιτάξτε, δυνατό. Ο Βαλντές δεν μπορούσε να αντιδράσει. 1-0 η ομάδα της Real με τον γκολ του Κριστιάνο Ρονάλντο στο 10ο λεπτό. Μέση, η σέντρα, Ιμπραήμοβιτς, η κεφαλιά, Κασίγιας δυσκολεύτηκε εδώ. Κόρνερ, δεν ήξερα ότι θα πάει τέτοια τροχιά η μπάλα. Η σέντρα, αποκρούει εδώ, έχουμε κόρνερ. Τσάβι. Τσάβι για το Μέση, κεφαλιά, γκολ! Γκολ ο Μέση. Νομίζω ότι είναι γκολ του Μέση. Ναι, είναι γκολ του Μέση πραγματικά. Στο 12 η Μπαρτσελώνα απαντάει με αυτό το πολύ ωραίο γκολ του Μέση. Είναι, θα μου θυμίσει τη Manchester United εδώ του 2009. Τσάβι για το Μέση, κεφαλιά, γκολ. Όντως, πραγματικότητα είναι και εδώ. Τσάβι για το Μέση, κεφαλιά, γκολ. Μπαρτσελώνα Ρεάλ 1-1 στο 13ο λεπτό. Ρονάλντο, κλέβει ο Ανρί, Νιέστα. Πίσω η μπάλα στο Πικέ. Πουγιόλ. Ντάνι Άλβες. Πλάγιο για την Μπαρτσελώνα. Τσάβι. Ιμπραήμοβιτς κοντράρει μπάλα. Και η μπάλα που μακρύνεται πιο πέρα, Μπενζεμά, πάρα πολύ ωραίο τάκλιν από τον Γιαγιά Τουρέ, Ανρί. Και η Ιμπραήμοβιτς σε θέση offside εννοείται. Δεν συνέχισε τη φάση ο Ιμπραήμοβιτς, αλλά εδώ δεν θα πάρει καλό. Στο 19, Κασίγιας. Τελεί το offside, πάρα πολύ ωραία. Ανρί, προσπαθεί να ανεβάσει την Μπαρτσελώνα την επίθεση, πάρα πολύ ωραία και δεν κλέβει ο Τσάβι τώρα. Πάρα πολύ ωραία για το Μέση που είναι πάρα πολύ γρήγορος ο Μέση. Τρέχει τώρα να προλάβει εδώ. Μια πολύ μεγάλη ευκαιρία την Μπαρτσελώνα. Η σέντρα εδώ διώχνει με επιτυχία η Ρεάλ. Μπενζεμά. Καρίμ Μπενζεμά, Κριστιάνο Ρονάλντο. Εδώ για να δούμε τώρα. Πικέ. Η σέντρα απομακρύνει την μπάλα. Ο Ραούλ είναι εκεί. Ραούλ. Μπαίνει μεγάλη περιοχή της Μπαρτσελώνα. Πικέ διώχνει. Τελευταία στιγμή που Γιόλα βάζει το τάκλιν. Ο Πικέ δίνει πάσα στον Αμπτάρ. Και τώρα η Νιέστα για τον Τουρί και ο Μέση. Είναι offside. Δεύτερο offside της Μπαρτσελώνα. Εδώ θα δούμε γιατί όμως. Αν δεν φαίνεται βέβαια. Αφήστε το. Η παλιά
Με στη μεγάλη περιοχή διώχνει η Μπαρτσελώνα με τον Ιμπραήμοβιτς. Ωραίο Μέση. Ο Μέση εδώ καταφέρει να κλέψει την μπάλα και η Μπαρτσελώνα έχει μεγάλη ευκαιρία εδώ. Εδώ υπάρχουν και τα γιουχαρίσματα στο Κάμπνου. Από την κακή εικόνα της ομάδας. Ανρί, σέντρα. Μέση στη κεφαλιά δεν μπορούσε να την πάρει. Ο Κακά τώρα η Ρεάλ. Ο Κακά εδώ θα προσπαθήσει να εκμεταλλεύσει την ευκαιρία αυτή. Και τότε την εκμεταλλεύεται. Ντάνι Άλβες δεν μπορεί να κάνει κανένα τάκλινγκ. Συρτή πάσα για τη Ρεάλ. Η πάσα για τον Μπενζεμά. Δοκάρι και έξω. Αν είναι δυνατόν για τον Μπενζεμά εδώ κάνει τη μεγαλύτερη ευκαιρία της Ρεάλ Μαδρίτ εδώ. Πλασέ. Όχι πολύ καλό. Κακό τελείωμα από τον Μπενζεμά. Τσάβι. Παραδείγμα να κλέψει την μπάλα εδώ. Και κάνει λάθος τώρα ο Ντάνι Άλβες. Ο οποίος τώρα αποχρεώνει πλάγιο για τη Ρεάλ. Για με τον Κακά η παλιά τώρα για ξαναπλάγιο για τη Ρεάλ. Κερδίζει η Ρεάλ τελικά, ο Μέση προσπαθεί να κοντράρει μπάλα, καταλήγει στη Ρεάλ όμως. Και τώρα η Μπαρτσελώνα κλέβει, Ντάνι Άλβες. Ωραία εδώ. Και βλέπει τον Ιμπραήμοβιτς να ανεβαίνει, που εδώ νομίζω ότι δεν είναι offside, βέβαια είναι λίγο στο πλάι εδώ η φάση. Ιμπραήμοβιτς. Γεννάει στο Μέση σέντρα. Πάρα πολύ ωραία για τον Τσάβι. Λίγο δίπλα το δοκάρι πέρασε. Ξιστά το δοκάρι. Τα εξωτερικά δίχτυα. Καλή ευκαιρία για την Μπαρτσελώνα στο 39. Ιμπραήμοβιτς. Είδαμε, είναι ντέρμπι, είναι κλασικό μέχρι στιγμής. Βλέπουμε ότι και οι δύο ομάδες παίζουν την κατοχή κυρίως. Εδώ ο Ανρί, ο Ράμος. Έχασε και η αλήθεια τη Ρεάλ και ευκαιρίες, δεν μπορώ να πω. Μέση δεν μπόρεσε. Το παραλίγο να πίσω Μέση. Ωραία. Τουρέ. Πικέ. Αμπιντάλ. Λαθασμένη κακή πάσα από τον Αμπιντάλ. Ραούλ. Παλιά για τον Κακά, πάρα πολύ ωραία παλιά. Όχι, είναι πλάγιος. Δεν κοντρώνει σωστά ο Κακά. Πικέ. Για τον Γιάγια Τουρέ. Εκεί πάσα, αλλά εδώ όμως η Ιμπραήμοβιτς εκμεταλλεύει την ευκαιρία αυτή. Ο Μέση. Η σέντρα για τον Ιμπραήμοβιτς. Κασίλιας τελευταία στιγμή εδώ στο 45. Μεγάλη ευκαιρία την Μπαρτσελώνα. Όπου όπως φαίνεται το ημίχρονο έχει πλησιάσει. Σαν αντιαρά για την τέλος του ημίχρονου στο Κάμπνου, το El Clásico Barcelona Real 1-1. Στο 11 ο Ρονάλντο, στο 13 ο Μέση. Δηλαδή 2 λεπτά μετά η Barcelona σημειώνει ένα γκολ. Χθες εδώ το εκτέλεση φάουλ του Κριστιάνο Ρονάλντο. Και εδώ το γκολ του Μέση. Τσάβι για το Μέση κεφαλιά, γκολ. Και έγινε πραγματικότητα. Δεύτερο ημίχρονο στο Κάμπνου, Barcelona Real, θυμίζω 1-1 με τον γκολ στο 11 του Ρονάλντο που εκτέλεση φάουλ στη γωνία του Βαλντές. Και 1-1 από το 1-1 έγινε από το Μέση, από τη σέντρα, από κόρνερ, σέντρα του Τσάβι, παλιά για το Μέση γκολ, στο δοκάρι και μέσα. Πάρα πολύ ωραία πάσα για τον Ιμπραήμοβιτς, όχι και πολύ καλή πάσα. Κασίλιας τώρα. Ο Γιάγια Τουρέ, ο Πικέ, Κριστιάνο Ρονάλντο. Η σέντρα στη μεγάλη περιοχή διώχνει ο Ανρί. Για να μετέρει Ανρί που ξεφεύγει από τους αμυντικούς, δίνει πάσα στον Τουρέ. Ωραίο τακουνάκι ο Τσάβι. Τσάβι για το σουτ. Ο Κασίλιας στη γωνία του μάζεψε την μπάλα στο 56. Μαρσέλο. Ο Μέση κλέβει όμως. Και τώρα εδώ ο Μέση δεν τα συγχωρεί αυτά. Ο Μέση θα κάνει μια σέντρα εκεί. Η μπάλα θα φύγει όπως. Για να δούμε εδώ. Υπάρχει πίεση όντως της Μπαρτσελώνα εδώ πέρα. Ιμπραήμοβιτς ένα σουτ πήγε να κάνει με το αριστερό, αλλά μπάλα πέρασε. Ξιστά το δοκάρι του Κασίλιας του 61. Πολύ ωραία η Μπαρτσελώνα που αυτή κέρδισε το δεύτερο χρόνο κάπως. Είναι η αλήθεια. Τσάβι. Τώρα Μέση που ετοιμάζει να κάνει
στο Μέση εδώ πως δεν τα παρατάει σε αυτή τη φάση, σέντρα. Ιμπράιμοβιτς για το 2-1, να το γκολ. 2-1 η Μπαρτσελώνα με τον γκολ του Ζλάταν Ιμπράιμοβιτς στο 63. Είπαμε, η Μπαρτσελώνα εδώ πίεσε, έκανε σουτ. Ήταν η ώρα να φάει γκολ εδώ, Κασίρης τα λέμε. Άμα η Ρεάλ δεν μπορεί να κάνει κάτι εκεί πέρα στην άμυνα, η Μπαρτσελώνα αυτά δεν τα συγχωρεί. Δεν τα αφήνει ασυγχώρητα, είναι η αλήθεια. Η στρογγυλή θεά δεν συγχωρεί πάντα αυτές τις φάσεις, όπως λένε και οι περισσότεροι speakers. Για να δούμε εδώ τώρα τι θα γίνει, για να δούμε εδώ με την περί Real Madrid, για να δούμε τώρα η σέντρα, κοντράρι μπάλα, έχουμε αλλαγή για τη Real και βγαίνει ο Γκούτι, θα μπει ο Γκούτι και θα βγει ο Λασάν Διάρα. Η σέντρα, η κεφαλιά, ο Μπενζεμά έχει επιδείξει, ο Βαλντές δεν το περίμενε αυτό ότι δεν θα του ξέφευγε η μπάλα έτσι. Συμβαίνουν αυτά. Ο Μέση τώρα, για να δούμε τον Λιονέλ Μέση. Στο 70 λεπτό είμαστε. Είναι φάουλ όμως για την Μπαρτσελώνα εδώ. Σάβι. Εκτέλεση φάουλ, η σέντρα. Ο Πικέ ένα σουτ, όχι πολύ καλό. Άστοχο. Εδώ Πικέ. Που τα βάζουμε τον εαυτό του. 72. Μπαρτσελώνα Ραλ 2-1. Παραμένει αυτό το σκορ. Όπως είναι. Με την Μπαρτσελώνα να πιέζει τώρα. Για τρίτο γκολ. Η Ραλ προσπαθεί να γίνει η αλήθεια να εσωφαρίσει. Κοίτα, το El Clásico ποτέ μην αφισβητήσει τη Ραλ ότι δεν θα εσωφαρίσει. Εδώ για να δούμε τώρα μια αντεπίθεση που ξαφνική αντεπίθεση. Ρονάλντο. Βαλντές ευτυχώς. Τα ρολά του έκλεισε ευτυχώς ο Βαλντές σε αυτή τη φάση. Ο Μέση εδώ, αυτή η φορά Μαρσέλο πήρε την μπάλα του Μέση. Εντάξει εδώ, Τσάβι πάρα πολύ ώρα στο τάκλιν. Μπενζεμά, Πουγιόλ. Λάθος πάσα. Και τώρα Ιμπρέμοβιτς. Και τώρα εντάξει, ο Μέση είναι πιο γρήγορος από τον Μαρσέλο. Και τώρα ο Μέση, γυρνάει ο Μέση. Θα κάνει τη σέλα στον Ινιέστα. Ο Ιμπραήμοβιτς έρχεται με το δυνατό του σουτ, ο Κασίγιας. Αυτό νομίζω ότι ήταν το καλύτερο σουτ του αγώνα. Το καλύτερο σουτ και η καλύτερη απόκριση του Κασίγια. Το πιο δύσκολο σουτ που θα μπορούσε να πιάσει αυτό. Θα μπορούσε να αποκρούσει του Κασίγια. Και όντως ήταν δύσκολο. Στην μπάλα που πήγαινε. Θα τα γκολ αν δεν το πιάνε. Σάβι. Ιμπραήμοβιτς που δεν ήταν εκεί η μπάλα και δεν ήταν και σε καλύτερη συμπρεμή. Και τώρα η Real είναι αυτή που ανεβαίνει. Τώρα βλέπετε και ο Μπενζεμά. Τάκλιν ευτυχώς τον Καρίμ Μπενζεμά. Διώχνει ο Ντανιέλ τους κόντρες. Ευνοούν Μπαρτσελώνα και τώρα με δύο παίκτες να μπει στην αντιπίθεση. Βέβαια. Πάρα πολύ ωραία τον Ντανιέλ. Τσίμπησε την μπάλα και τώρα Ντανιέλ Βες. Η σέντερα, εκεί όπου τρέχει ο Ανδρή να προλάβει είναι ο Ράμος. Ραούλ. Ο Μπενζεμά. Πάρα πολύ ωραία τάκλιν. Πάρα πολύ ωραία στο Ιμπραήμοβιτς. Θέλει να κάνει και ένα σούτ, αλλά μεγάλη ευκαιρία για την Μπαρτσελώνα στο 88. Πλάγιο για την Μπαρτσελώνα. Πάρα πολύ ωραία ξανά για το Μέση μπάλα. Πέρασε δύο η σέντρα, κανένας. Η αλήθεια είναι η Μπαρτσελώνα με αυτό καθυστερεί κάπου στη Ρεάλ. Και τώρα στο 90. Μπενζεμά, μεγάλη ευκαιρία για τη Ρεάλ Μαδρίτης. Πρέπει να σουτάρει, εντάξει, κόντρες, ο Γκούτι. Μπενζεμά. Για να με τον Μπαρτσελώνα, θα αφήσει αντιπίθεση. Τέλος αγώνα. Από το Camp Nou. Τελικό αποτέλεσμα 2-1 και εδώ με γκολ από τον Μέση και Ιμπραήμοβιτς στο 14-64 και στο 10ο λεπτό του Ρονάλντο που προηγήθηκε αρχικά. Μετά με το Μέση στο 13 και στο 64 ο Ιμπραήμοβιτς με ένα σουτ δυνατό στην αδράνη της Ρεάλ. Λοιπόν, από την περιγραφή του Μαρμαγκά Αλέξανδρου για σήμερα είδαμε τα μάτς Arsenal Tottenham να λύγει στο 3-1 και αυτό σήμερα στο 2-1 υπέρ της Μπαρτσελώνα. Λοιπόν, από μένα και όσους συνεργάστηκαν για αυτό το βίντεο και το φτιάξανε, από μένα κυρίως, γεια σας φίλες και φίλοι.